το μεγάλο πρόβλημα για τη χώρα, το επίδικο ζήτημα δεν είναι το μνημόνιο. Είναι η δανειακή σύμβαση. Το μνημόνιο φυσικά το γνωρίσαμε από την καλή και από την ανάποδη. Μέσα από την περικοπή συντάξεων, μισθών, μέσα από την ύφεση στην οποία βύθισε την ελληνική οικονομία, μέσα από την καταστροφή που βιώνει αυτή τη στιγμή ο μικρομεσαίος επιχειρηματίας, ο έμπορας, ο βιοτέκτης. Όμως το αληθινό κάζους μπέλι για την ελληνική οικονομία, για το ελληνικό κράτος, είναι η δανειακή σύμβαση. Και ο λόγος είναι απλός. Γιατί πρόκειται για μια δανειακή σύμβαση, η οποία δεν έχει, αγώνια της, δεν έχει υπογραφεί ποτέ από τον 18ο αιώνα για κανένα κράτος, ποτέ και πουθενά. Η βιβλιογραφία δεν αναφέρει παρόμοιο περιστατικό σύμβασης ποτέ. Από το 18ο αιώνα, από την εποχή που γινόντουσαν οι ανταλλαγές με τις αυτοκρατορίες, πάρε αυτό το έδαφος εσύ, να πάρω αυτό το άλλο έδαφος εκεί. Και αυτό γιατί ούτε καν απικίες δεν υπογράψανε τέτοια κατάπτυση δανειακή σύμβαση όπως έχει υπογράψει η ελληνική κυβέρνηση. Και αυτό γιατί. Γιατί η δανειακή σύμβαση, με βάση τη δανειακή σύμβαση, η ελληνική κυβέρνηση οικειοθελώς απεμπολεί την ασυλία που της παρέχει η εθνική της κυριαρχία. Και μάλιστα, όπως λέει επακριβώς η δανειακή σύμβαση, απεμπολεί την εθνική της κυριαρχία ανεφόρον και αμετάκλητα. Και όχι μόνο αυτό, αλλά με βάση τη δανειακή σύμβαση, το ελληνικό δημόσιο παραιτείται από κάθε εύλογο και ένομο δικαίωμα που έχει οποιοσδήποτε οφειλέτης επί παντού γης, ιδιώτης και κράτος ή επιχείρηση, απέναντι σε καταχρηστικές πρακτικές των δανειστών. Δεν έχει ούτε καν, δεν παραιτήθηκε ακόμη και από τα ένομα δικαιώματα που παρέχει σε έναν ιδιώτη οφειλέτη το αστικό δίκαιο. Ούτε καν αυτά δεν τα παραιτήθηκε. Τρίτο, προβλέπεται από τη Δανειακή Σύμβαση ότι απαγορεύεται στην Ελλάδα, στον οφειλέτη δηλαδή, να ψάξει να βρει τα λεφτά από αλλού, αδερφέ. Να βγούμε στη διεθνή αγορά, να κάνουμε στρατηγικές συμμαχίες, να βρούμε άλλα ερίσματα, να βρούμε τα λεφτά του που θα δώσουμε, να πάει στην τέχνη του Θεού. Απαγορεύεται με τη Δανειακή Σύμβαση. Δεν μπορεί να το κάνει αυτό ο οφειλέτης. Δηλαδή, αν ερχόταν στο φανταστικό σενάριο να ερχόταν κάποιο σχηματισμό χωρών και να λέγανε για να σας βοηθήσω να βγείτε από αυτή τη δύσκολη θέση, πάρτε τα λεφτά για να λύσετε το πρόβλημά σας, η χώρα δεν θα μπορούσε να πάρει τα λεφτά αυτά. Με βάση τη Δανειακή Σύμβαση. Να σας πω ακόμη και το πιο ακραίο παράδειγμα. Γνωρίζετε ότι εκκρεμούν οι πολεμικές αποζημιώσεις από τη Γερμανία. Η Γερμανία δεν πλήρωσε στην Ελλάδα πολεμικές αποζημιώσεις. Όμως, ενδεχομένως κάποιοι από εσάς να γνωρίζετε ότι οι Γερμανοί μας επέβαλαν στην κατοχή το περίφημο κατοχικό δάνειο, δηλαδή ένα αναγκαστικό δάνειο. Τους δανείσαμε δηλαδή. Το δάνειο αυτό είναι εν πλήρη ισχύ. Δηλαδή πρόκειται για μια αναγνωρισμένη σύμβαση ανάμεσα σε κράτη, η οποία εκκρεμεί. Τότε οι Γερμανοί μας πήραν 100 εκατομμύρια χρυσές λίρες. Τόσο υπολόγιζε ο Ξεροφόρος Ζολώτας, πρώτος διοικητής της Τραπέζης της Ελλάδος, αμέσως μετά την απελευθέρωση. Τόσο έχει υπολογίσει ο άνθρωπος. Αν αυτό κάνουμε την αναγωγή σε σημερινές τιμές, συν τους στόχους που προβλεπόταν από τη Δανειακή Σύμβαση, μιλάμε για τουλάχιστον 170 δισεκατομμύρια ευρώ. Τα οποία είναι αμέσως απαιτητά. Πρόκειται για Δανειακή Σύμβαση. Η οποία βέβαια δεν προσυμιάζει με αυτή. Είναι απλή μια Δανειακή Σύμβαση όπως υπογράφουν ανάμεσα τους τα κράτη. Δεν τα ζητάνε. Αλλά ακόμη και αν τα ζητούσε το ελληνικό κράτος και η Γερμανία τα πλήρωνε με βάση τη Δανειακή Σύμβαση που έχει υπογράψει την Τρόικα, δεν δικαιούται να τα χρησιμοποιήσει για να αποπληρώσει τα δανεικά της. Από την άλλη μεριά όμως, οι δανειστές έχουν κάθε δικαίωμα να πουλήσουν το δικό τους χρέος σε τρίτους. Το χρέος δηλαδή της χώρας μας έχουν δικαίωμα να το πουλήσουν σε τρίτους. Αν θεωρήσουν ότι αυτό τους συμφέρει. Με άλλα λόγια, όπως είπε ένας πολύ γνωστός συνταγματολόγος, καθηγητής συνταγματολογίας, είναι πολύ απλό. Ενώ ο οφειλέτης δεν έχει δικαίωμα να απαλλαγεί από το χρέος μέσω τρίτων πόρων,
Ο δανειστής έχει δικαίωμα ανά πάσα στιγμή, αν αποφασίσει η Γερμανία ή η Γαλλία, να πουλήσει το χρέος του στην Τουρκία και πολύ εύκολα η Τουρκία μετά να έχει απαιτήσεις απέναντι στην Ελλάδα, οι οποίες περιλαμβάνουν όχι μόνο τη δημόσια περιουσία, αλλά το σύνολο του φυσικού και κοινωνικού πλούτου της χώρας, συν το εθνικό έδαφος. Διότι αυτό σημαίνει παρετούμε οικειοθελώς από την εθνική κυριαρχία. Δηλαδή, δεν αποδέχουμε πλέον, απορρίπτω, τη νομική υπόσταση του ελληνικού κράτους με βάση το διεθνές δίκαιο. Αυτό έχει συμβεί μόνο μία φορά στην περίοδο της απεικιοκρατίας, συνέβη με πολύ πιο πολιτικούς όρους από ό,τι το έχουμε κάνει εμείς, το ξεπούλημα αυτό το πράγμα, αλλά την απικία. Την κατακτούσαν οι άλλοι με τα όπλα, δηλαδή υπήρχε μια δικαιολογία. Έτσι. Εδώ πώς με κατακτήσαν, μέσω του χρηματιστηρίου και των δανείων. Και να σας πω και κάτι άλλο. Όποιος είναι νομικός το γνωρίζει πολύ καλά, ή όποιος ασχολείται με την ιστορία το ξέρει ακόμη καλύτερα, ότι τη σύμβαση που υπέγραψε ο Τσολάκογλου για την παράδοση της Ελλάδας στους Γερμανούς κατακτητές δεν περιλάμβανε τον όρο της οικειοθελούς παράδοσης της εθνικής κυριαρχίας της χώρας, παρά το γεγονός ότι η χώρα ήταν ηττημένη και παραδομένη σε κατακτητή της. Αλλά οι ίδιοι ναζί κατακτητές δεν θεώρησαν ότι μπορούσαν να επιβάλλουν σε ένα ηττημένο κράτος την οικειοθελή παράδοση της εθνικής τους κυριαρχίας. Γι' αυτό φτιάξανε και τις κυβερνήσεις των Ανδρικέλων. Τσολάκο, Γλουράκη. Τούτη εδώ είναι ακόμη χειρότερο. Σας λέω ειλικρινά, επειδή ασχολούμαι 2,5 χρόνια με τα ζητήματα κρατικού δανεισμού, σε διεθνές επίπεδο, δεν υπάρχει ανάλογη σύμβαση. Προσωπικά έχω βρει ανθρώπους από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο να με ρωτάνε έκπληκτοι όταν υπογράφηκε το Μάιο, στα κρυφά φυσικά, γιατί θα σας πω και το τελευταίο, η Δανειακή Σύμβαση δεν έχει περάσει από το Ελληνικό Κοινοβούλιο. Δεν έχει εγκριθεί. Το μνημόνιο έχει περάσει με συγκεκριμένο νόμο στις 5 και 6 του Μαΐου, είναι γνωστό με τις μεγάλες κινητοποιήσεις στην εποχή εκείνη. Η Δανειακή δεν έφτασε ποτέ στο Κοινοβούλιο. Όταν πέρασε στις 6 του Μάη το μνημόνιο, αμέσως μετά με τροπολογία σε ψηφισμένο νομοσχέδιο, με τροπολογία της κυβέρνησης, είπε ότι μπορεί να ισχύσει μια οποιαδήποτε δανειακή σύμβαση άμα τη υπογραφή του Υπουργού και χωρίς την έγκριση της Βουλής. Η οποία έγινε στις 8 του Μάη, 2 μέρες μετά την ψήφιση του νομοσχεδίου του μνημονίου. Και το δράμα της ιστορίας, για να καταλάβετε πόσο έχει καταληφθεί η ένωμη τάξη, κάθε έννοια νομιμότητας σε αυτή τη χώρα, είναι ότι η δημοσιοποίηση στο ΦΕΚ, που όσοι νομικοί γνωρίζουν ότι ισχύει κάτι άμα δημοσιευτεί στο ΦΕΚ, έχει ημερομηνία 11 Μαΐου. Και εμείς εκτελούμε μία εγκεκριμένη δανειακή σύμβαση από τις 8 Μαΐου. Μιλάμε για κατάσταση πλήρους ανομίας. Και όλα αυτά, γιατί όταν στην κατάλληλη στιγμή έφτασε το ελληνικό κράτος να επιλέξει, η ελληνική κυβέρνηση, ή όποια ελληνική κυβέρνηση, βρέθηκε στην κατάσταση αυτή να επιλέξει υπερασπίζομαι τα συμφέροντα των πολιτών και της χώρας ή τα συμφέροντα των δανειστών, η κυβέρνηση επέλεξε να υπερασπιστεί τα συμφέροντα των δανειστών.